Νομοθεσία για τα αδέσποτα στην Ελλάδα. Τι ορίζει ο νόμος και ποιες είναι οι ευθύνες των Δήμων? Στην Ελλάδα, ο νόμος 4830-2021 για την ευζοία των ζώων προβλέπει ρητά ποιοι είναι υπεύθυνοι για τη διαχείριση των αδέσποτων ζώων συντροφιάς. Οι Δήμοι φέρουν τη βασική ευθύνη για τη φροντίδα, τη στήρωση, τη σύτηση, την περίθαλψη και την επανένταξη των αδέσποτων. Όμως η θεωρία απέχει ετυφωτός από την πράξη. Τι υποχρεούνται να κάνουν οι Δήμοι? 1. Καταγραφή και παρακολούθηση. Να δημιουργούν μητρό αδέσποτο με καταγραφή όλων των ζώων που περιθάλπουν ή στηρώνουν. Να τοποθετούν microchip στα ζώα. 2. Στηρώσεις. Υποχρεούνται να προχωρούν σε μαζικές στηρώσεις, ώστε να περιοριστεί η αναπαραγωγή και η ανεξέλεγκτη αύξηση του πληθυσμού των αδέσποτων. 3. Σύτηση και υδροδότηση. Να τοποθετούν και να συντηρούν ταΐστρες και ποτίστρες σε κατάλληλα σημεία. Να φροντίζουν για τον επαρκή εφοδιασμό τους, ιδιαίτερα σε συνθήκες καύσωνα ή παγετού. 4. Περίθαλψη και ιατρική φροντίδα. Να διαθέτουν συμβεβλημένους κτηνιάτρους ή δημοτικά καταφύγια. Να παρέχουν περίθαλψη σε τραυματισμένα, άρρωστα ή κακοποιημένα ζώα. 5. Ενημέρωση και ευαισθητοποίηση. Οι Δήμοι υποχρεούνται να τρέχουν καμπάνιες ενημέρωσης για την υπεύθυνη υιοθεσία και τη φροντίδα των ζώων. Τι γίνεται όταν οι Δήμοι δεν εφαρμόζουν την νομοθεσία? Δυστυχώς, σε πολλές περιπτώσεις, η στάση των δημοτικών αρχών κυμαίνεται από αδιαφορία έως ανοιχτή εχθρότητα. Οι πολίτες όμως δεν είναι ανίσχυροι. Ποιες κινήσεις μπορούν να κάνουν οι πολίτες? 1. Καταγγελία στο συνήγορο του πολίτη. Αν ένας Δήμος παραλείπει συστηματικά τις υποχρεώσεις του, καταγγέλλεται μέσω της επίσημης πλατφόρμας του συνηγόρου του πολίτη. 2. Καταγγελία στην εισαγγελία. Μπορεί να γίνει επώνυμη ή ανώνυμη καταγγελία στην εισαγγελία πρωτοδικών για παράβαση καθήκοντος ή παραμέληση ζώου. 3. Αναφορά στον εισαγγελέα περιβάλλοντος. Η κακομεταχείριση ή εγκατάλειψη ζώων εντάσσεται στο πεδίο της περιβαλλοντικής προστασίας. 4. Αναφορά στο Υπουργείο Εσωτερικών. Καθώς οι Δήμοι εποπτεύονται από το ΙΕΣ, μπορεί να υποβληθεί καταγγελία και εκεί. 5. Δημόσια πίεση μέσω social media, petitions, τοπικών κινητοποιήσεων. Η δημοσιοποίηση παραλήψεων, οι καμπάνιες και οι κινητοποιήσεις πιέζουν αποτελεσματικά, ειδικά σε περιόδους προεκλογικές. Μια πραγματικότητα που δεν σηκώνει αλλά δεν βαριέσαι. Όταν Δήμοι αφήνουν αστήρωτα τα ζώα, γεννιούνται στους δρόμους, πεθαίνουν αβοήθητα, σκοτώνονται από αυτοκίνητα ή δηλητηριάζονται. Όταν παραλείπουν τις ταΐστρες, οι γάτες ψάχνουν στα σκουπίδια. Όταν δεν υπάρχει περίθαλψη, ένα τραυματισμένο ζώο υποφέρει μέχρι θανάτου. Δεν είναι πολυτέλεια. Είναι νομική υποχρέωση και ηθικό χρέος. Όποιος Δήμος αδιαφορεί, παρανομεί. Αν οι Δήμοι δεν φροντίζουν τα αδέσποτα, τότε είναι και οι ίδιοι αδέσποτοι από ανθρωπιά. Το κράτος έχει γράψει τον νόμο. Το θέμα είναι ποιος τον εφαρμόζει και ποιος θα τον αναγκάσει να τον εφαρμόσει.